Τι άλλο να θέλει κανείς από τη ζωή. Τώρα δουλειά. Ένα αστείο είπα. Θα ρίξω τα ρούχα τους. Ωραίο σακάκι. Θα το φορέσω γιατί αυτό το χρώμα που το βλέπω με τρελαίνει. Είναι μοναδικό. Κάποτε θα ήθελα να... Το μέγεθος είναι άκυρο. Δεν πειράζει. Τι ωραίος άντρας. Αυτός μοιάζει με τον ένα μου αφέντη. Αλλά όχι, όχι. Αυτός εδώ είναι πιο... Έχει άλλον αέρα, είναι πιο χαμογελαστό. Μαρίνα! Εγώ γρήγορα να βάλω τα πράγματα αυτές. Δεν ξέρω τι πάει πού θα κάτσεις. Μαρτίνο! Πάλι τα κάτι! Τι κάνεις εδώ? Παρελίσω τα ρούχα σας. Ποια είναι η βαλίτσα? Αυτή! Και αυτή εδώ ποιανού είναι? Κάποιου ξέρουν που θα τα ξέρει. Καλά, καλά, καλά. Δώσ' μου ένα σακάκι. Να σας δώσω αυτό που αερίζω. Ναι, του Μαλίνο, ναι, και γρήγορα. Γρήγορα. Μην ανησυχείτε, η ταχύτητα να ξέρετε είναι τρίτη μου ξαδέλφη. Ναι, ναι. Φρεσκαρισμένος, τέλειος. Θέλετε μήπως και καμιά γραμματίτσα? Όχι, του Μαλίνο, γραμματίτσα. Όχι. Τι είναι αυτός? Αυτή είναι η φωτογραφία μου που είχα δώσει στη Βεατρίκ. Πώς βρέθηκε στη τσέπη μου αυτό? Βρέθηκε. Πώς βρέθηκε? Εγώ την έπαθα. Δεν μου βρήκες εσύ? Ήταν... την κληρονόμησα. Από ποιον? Από κάποιον αφέντη του παπαγιά. Ο αφέντης? Πέθανε. Ναι, μου άφησε κάτι μικροπράγματα, τα πούλησα όλα, αυτό το πράγμα. Πότε πέθανε ο αφέντης? Είναι τώρα πάρα πολύ καιρός, είναι πάνω από εβδομάδα. Πώς τον λέγα τον αφέντης? Δεν ξέρω, είναι πολύ κλειστός τύπος, δεν λέγε και εγώ πώς πόσο καιρός είναι η πήρε του? Πάρα πολύ καιρό, είναι τώρα πάνω από εβδομάδα. Μήπως ξέρεις από πού ήταν? Ο πεθαμένος αφέντης από πού ήταν? Ήξερα, αλλά τη μεγάλη στεναχώρια του ξυπέτρασα. Μήπως ήταν από το Τωρίνο? Ναι, τώρα το έτυχα να θυμάμαι από το Τωρίνο, από το Τωρίνο. Από τι πέθανε? Πέθανε από βαρύ θάνατο τον πήρε ο χάρος. Τι στο διάλογο κάνει τόσες ερωτήσεις? Πώς θάψανε? Και λεπτομέρειες. Τον θάψανε στο... πού είναι το... όχι ακριβώς πρώτος εννοώ. Άμα πάτε προχωρήσετε 3 και περάσετε ένα... είναι αλλού. Πού? Στην πατρίδα του. Στην πατρίδα του έτυχε ένας συμπατριώτης του, έβγαλε μια άδεια να θα το φέρετε εκεί, στο Τωρίνο που είπατε. Και ποιος ήταν ο συμπατριώτης του, αυτός που είπε να πάρει το γράμμα αυτό στο ταχυδρομείο? Όλα τα καταλαβαίνετε, αυτό είναι προς το άλλο. Μπεατρίκη μου είναι εκεί. Τη σκότωσε ο πόνο. Εγώ τη σκότωσα. Μπεατρίκη μου. Τρελάζει. Μάλλον θα είπα κάτι που τον πειράζει. Όλη τη ζημιά δεν έκανα τη φωτογραφία. Αυτός πρέπει να είναι φίλος του και εγώ τον πέταξα. Τι να κάνουμε, αυτά είναι. Λέω να βάλουμε τις βαλίτσες
βαρύτητα. Αυτή! Οι άλλοι ποιανοί. Κάπου ξέρω που θα τα ξέρω. Καλά να το ξέρω. Μάθημα για να ξέρω τους άλλους. Είμαι σίγουρα ερημμένος στην Πανερώνη. Θα σας το αποδείξω αμέσως. Ας το μαντέλω. Αυτά είναι. Ναι, αυτά. Λοιπόν, εδώ οι λογιστές μου. Δεν το πιστεύω. Βρήκατε το λαθάκι. Πώς βρέθηκα να σας παλίτα μου. Πού να ξέρω. Πες μου την αλήθεια. Α, την αλήθεια, θέλετε εγώ τα βάλα εκεί για να μην τα χάσω. Πού τα βρήκες. Είχα αφιέται έναν αφέντη παλιά, ο οποίος αφέντης πέθανε και μου κάψε κληρονομιά. Πότε πέσανε. Α, είναι τώρα πάρα πολύ καιρός, είναι πάνω από εβδομάδα. Μήπως τον αφέντης τον έλεγαν Ρομπέρτο. Ρομπέρτο. Ρομπέρτο Αρετούζη. Ρομπέρτο Αρετούζη. Και πέθανε. Εντελώς. Από τι πέθανε και πού τον θάψανε. Πέθανε που έπεσε στο κανάλι και πνίγηκε και δεν το θάψανε γιατί κανάλι ήταν αυτό το πήρε και έφυγε και το πήρε. Ησυχία μου. Πέθανε ο Ρομπέρτο μου. Πέθανε η ευτυχία μου. Πέθανε η μοναδική μου ελπίδα. Δεν τη θέλω πια τη ζωή μου. Πέθανε ο μοναδικός λόγος που ανάγκη. Άφησα την πατρίδα μου νεκρό τον αδελφό μου. Παράτησα το σπίτι μου, παράτησα τους συγγενείς μου. Στήθηκα άντρας, κινδύνευσα. Και έφτασα τώρα πάνω και ο καλός μου χάθηκε. Αν φταίω εγώ που πέθαναν δυο άνθρωποι, να με κάψει ο Θεός. Μάταιο που κινδύνευσα, μάταιο που στήθηκα άντρας, ματαιώνα! Αγάπη μου! Αγάπη μου! Signor Pantalone, Federico είναι γυναίκα. Πέντελο. Απίστευτο. Πέντελο. Θα τρελαθώ. Εγώ έχω ήδη τρελαθεί. Πρέπει να πάω να το πω στην κόρη μου. Δηλαδή, ο ένας μου αφέντης είναι αφέντρα. Τώρα το πράγμα γίνεται ακόμα πιο τρελό. Dottore! Povero che ti hanno iniziato, che mi mirate ancora Πρέπει να σας πω ένα θαυμάσιο νέο. ότι έγινε ο γάμος του σχόλου σας, μα φύγει πάει και ένα διάλογο. Ο γάμος δεν έγινε. Άλλο έγινε. Δεν με αφορά κύριε, δεν με αφορά κύριε. Η κόρη μου είναι διαθέσιμη. Να γίνει γυναίκα του γιού σας. Να όχι, ευχαριστούμε, δεν θα πάρουμε. Το στομάχι του γιού δεν έχει τα ποτά για να να τη δώσετε σε εκείνο το τωρίνο. Όταν μάθετε τι είναι εκείνος από το τωρίνο, Να σύνω τι θέλει. δεν θέλετε να ακούσετε. Δεν με γεμαίνει, αν δεν με ακούσω. Αργέστε, κακό του κεφαλιού σας. Να πάτε στο διάολο.